με φιλιά τερμά τα ψέματα. Όπα. Όπα, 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 όπα. Περίμενε. Έχει ανέβει το αίμα στο κεφάλι και βαράει τέτοιο. Κάτσε λίγο. Όπα. Μίτσο, πες μου ότι έφαγες εσύ την μπανάνα που ήταν πάνω στο πάσο. Ποιος έφαγε την μπανάνα μου? Ποιος έφαγε? Φτάνει με αυτό. Εδώ είχα μια μπανάνα. Το θυμάμαι χτες. I am over τέτοιο. Enough. Αυτή είναι η άλλη που είχα καβάτζο και μου την καβάτζω στη Σοφία. Είχαμε 2 μπανάνες, πήρα τη μία, την έβαλα εκεί και είπα όποιος την ακουμπήσει θα γίνει της πουτάς. Φτάνει πια. I am μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Please tell me ότι το έφαγες εσύ. Τουλάχιστον να μην έχω... Δεν το εννοείται ότι δεν το έφαγες εσύ. Σας παρακαλώ, τουλάχιστον να είναι ένας άνθρωπος να μου πει Ζακ, πες μου ότι την έφαγες εσύ. Είχαμε 2 μπανάνες την εβδομάδα και εγώ πήρα τη μία και την έβαλα εκεί και είπα όποιος ακουμπήσει την μπανάνα μου θα γίνει χαμός. Καλημέρα, Αφροδίτη. Καλημέρα. Είναι μια καλημέρα. Λοιπόν, ξεκίνησε πάρα πολύ καλά. Ξύπνησα με διάθεση. Έπαιρνα τα δόντια μου, τα μουτράκια μου, έλαμπα, γιατί αυτές τις μέρες έχω πέρασει πάρα πολύ όμορφα. Μέχρι που πήγα να φάω την μπανάνα μου. Και πήγα με παραπάνω χαρά από ό,τι θα έπρεπε, γιατί η Σοφία μου είχε φυλάξει τη δεύτερη στο καλάθι μας, που έχουμε δίπλα από το κρεβάτι, και μου το έδωσε. Μου λέει, φάτε κι αυτή. Οπότε λέω, τώρα που τις έχω και τις 2, θα φάω τη μία χωρίς τύψεις, γιατί έχω και μια δεύτερη. Μπαμ. Να νιώθω ασφάλεια ότι έχω μια καβάτζα. Και μπαίνω στην κουζίνα και δεν τη βλέπω εκεί που την έχω βάλει. Και νομίζω ότι είναι το πιο γρήγορο, like, my θυμό escalated so fast, it was like 0 στο 100, έτσι. Δεν μου τρώτε τα φαγητά της χοντρής, θα πεθάνω. Γιατί πάλι αυτό το ίδιο βιολί, 16 άτομα, δεν το έφαγα εγώ, δεν το είδα εγώ. Εσύ την πήρες, την μπανάνα μου. Πες μου. Θα μπορούσε. Εσύ την πήρες. Δεν με πειράζει. Εσύ άμα πάρε και τα βρακιά μου. Πάρε ό,τι θες. Καλό θα ήταν όποιος την έχει φάει να μου το πει, γιατί θα μου το δείξει ο Big Brother την Παρασκευή. Θα το δούμε την Παρασκευή. Υπάρχουν φαντάσματα που τρώνε τα φαγητά των άλλων και αυτό. Και μετά δεν ξέρει κανείς τίποτα. Την είχαν δει όλοι την είχαν δει αυτή την μπανάνα, κανένας δεν την ακούμπησε και προφανώς κανένας δεν την έφαγε. Και αυτή εδώ, να ξέρεις ότι τώρα, επειδή έγινε αυτό, γιατί να ξέρεις ότι αυτή εδώ ήθελα να τη φάω σήμερα που μου την έδωσες και η άλλη γιατί ήταν πιο τέτοιο και όχι κατσιασμένη, θα την άφηνα για αύριο. Επιτέλους, να φάω 2 φρουτάκια. Θα μου το δείξει την Παρασκευή και θα γίνει χαμός. 16 άτομα. Ούτε την είδαμε, δεν τη φάγαμε. Εγώ είχα μια μπανάνα φυλαγμένη πάνω και μου τη φάγανε. Ναι, την είδα αυτή στο βράδυ πριν κοιμηθώ. Οπότε την είδατε όλοι και κανένας δεν ξέρει ποιος την έφαγε. Μήπως υπνοβατεί κάποιος. Επίσης τον συγχωρώ. Μπορεί κάποιος να υπνοβατεί. Δεν ξέρω. Εκτός αν όλο το σπίτι μου κάνει πλάκα. Και έχουν αποφασίσει ότι το έχουν συνεννοηθεί τόσο καλά να κρύψουν αυτή την μπανάνα και να μην τη βρω ποτέ. Αλλά, εάν λάμψει η αλήθεια, beware, αυτό μόνο. Ξέρεις πως σηκώθηκα, ήμουνα το δερματάκι μου τσένιο, έκανα τα κακά μου, ζυγίστηκα, αυτό έκανα, έρανα και είμαι έτοιμη να ζήσω τη μέρα μου σήμερα και γίνεται αυτό. Αφροδίτη. Ναι. Ποιους υποψιάζεσαι? Όλους. Αυτή είναι δικιά μου. Ξέρω ότι δεν θα την έτρωγε και απλά ρώτησα μήπως την έχεις κρύψει. Ανάτο, για δες μήπως μου την έχουν βάλει μέσα. Ναι, τη μαζέψανε. Μου πάγαν την μπανάνα μου. Χθες το βράδυ ήταν εκεί. Ναι, όλοι την είδανε. Πού να ψάξω εδώ μέσα, ρε? Όχι, Άννα Μαρία, μην το κάνεις. Άννα Μαρία, μην το κάνεις. Βρήκα μία μπανάνα. Μία ήταν του Ζακ. Την έφαγε έτσι. Της κρύβει κάτω τα ρούχα του. I don't mind. Θέλεις να κάνεις πλάκα μαζί μου? Κάνε πλάκα. Όλοι είδαν την μπανάνα 3 ώρα. Άμα δεν έχει τη φλούδα κάποιος, άρα κάποιος την πήρε, την έκλειψε.
Για πάμε. Για μαζευτείτε στο σαλόνι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Μπήκε στο κλίμα. Την είχατε δει όλοι, την είχατε δει όλοι. Την είχες Εγώ δει. δεν την είδα βασικά καθόλου. Δεν την είδες. Όχι. Μπέντζι, μη λες ψέματα. Πού ήταν ακριβώς? Ευτυχώς την έχω τούτη εδώ και μου σώνει φαγιά. Άννα Μαρία, σε ρώτησα γι' αυτό, μήπως την είχες κρύψει. Γιατί μας σώνει τα φαγητά μας. Λοιπόν, Πού ήταν? χθες το βράδυ την είδατε όλοι κιόλας πηγαίνοντας στο κρεβάτι σας. Αλλά σήμερα το πρωί δεν τη βρίσκω πουθενά. Ή κάποιος έφαγε την μπανάνα μου και πέταξε τη φλούδα πάνω από το φράχτη, γελάει και γαλιά. Ή που φάγατε μέχρι και τη φλούδα. Και σας έχω ικανούς. Η μπανάνα αυτή είναι απλά ένα μικρό παράδειγμα για το τι μπορεί να είναι μεγαλύτερο. Ας πούμε, κάτι προσωπικό μας. Μπορεί να είναι τα βρακιά μας, οι κάτσες μας, τα ρούχα μας. Να το λήξουμε. Εγώ την έφαγα την μπανάνα σου, που δεν ήξερα ότι ήταν δική σου. Απλά επειδή δεν έφαγα ποτέ μπανάνα εγώ εδώ μέσα, ούτε αυγά, την έβλεπα εκεί 2-3 μέρες. Και λέω προφανώς. Γιατί καταρχάς κοιμόμουν μέσα στον ύπνο, αντάρα, θα στο έλεγα κάποια στιγμή. Δεν πρόλαβα, αυτό ήταν όλο. Ρώτησα το πρωί. Ήθελα λίγο να ηρεμήσω. Ξύπνησα, κοιμόμουν, αντάρα. Θα στο έλεγα. Απλά πρόλαβες, πήγες μέσα. Αυτό ήταν όλο. Εγώ την έφαγα την μπανάνα σου. Ωραία. Είδα αυτό εδώ, το πήρα. Φίλε, κοιμόμουν, αντάρα. Εδώ βγήκα έξω λίγο να φάω, πήγες μέσα, τελείω. Είναι θέμα συμπεριφοράς αυτό. Τίποτα άλλο. Όπως εμένα μου τρώνε τις μπανάνες μου, έτσι έφαγα κι εγώ εκείνη. Τι έκανα τώρα. Εγώ δεν τις κρύβω. Την μπανάνα στο κάγκελο εκεί, ναι. Και την πέταξα μέσα στα σκουπίδια τη φλούδα, γιατί δεν τη βρήκαν. Σας μιλάει ο Big Brother, η Αφροδίτη, να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Τελικά, Αφροδίτη, βρήκες πως έφαγε την μπανάνα. Ναι. Hey, Big Brother. Η Ράνια έφαγε την μπανάνα και μα το Θεό, αυτή τη στιγμή η μπανάνα έχει φύγει από το μυαλό μου, έχει φύγει και μένει ένα πράγμα, το ότι έβλεπε ότι οριόμουν για την μπανάνα και δεν μου είπε «Ρε φίλε», όπως λέει, «Ρε φίλε, εγώ την έφαγα, γιατί κάνεις έτσι». Εάν μου τη ζήταγε αυτή και οποιοσδήποτε άλλος, ας μην θέλω να έχω σχέση, θα της την έδινα. Καλά ρε φίλε, όλα καλά. Δεν ξέρω σε ποιον κόσμο ζει και δεν είναι ροζ σύννεφο. Δεν είναι ροζ σύννεφο. Αυτό είναι άλλο σύννεφο. Ξέρει πολύ καλά τι γίνεται. Πάρα πολύ καλά και το κάνει και επίτηδες. Είναι πάρα πολύ προκλητική. Όλη αυτή η στάση που μιλάει, κάνει αυτό όλη την ώρα. Δεν την ενδιαφέρει τίποτα. Εκτός από τον εαυτό της. Τίποτα. Μας δουλεύει όλους. Και έξω, τους πάντες. Ίσως έχει ανάγκη από λίγη ξεκούραση γιατί ασχολείται με αγροτικές δουλειές. Όχι βέβαια. Εγώ ασχολούμαι με τον μπαλέτο. Έχω κάνει 12 χρόνια. Άλλο αυτό, όταν ήμουν τόση. Σου λέει ο άλλος, η Αφροδίτη είναι μπαλαρίνα. Η υπόθεση αυτή θα επηρεάσει την ψήφο σου? Η ψήφος μου εκεί είναι σταθερή. Όλο μου το είναι, εκεί είναι. Εκεί, αυτό, δεν υπήρχε περίπτωση. Τώρα απλά το έστρωσε κιόλας. Το έκανε δηλαδή τώρα μπορεί να λέει κιόλας «Θεέ μου, θα με ψηφίσει η Αφροδίτη για μια μπανάνα». Όχι. Θα σε ψήφιζα και χωρίς την μπανάνα. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Μιλάς. Ήθελα να σε ρωτήσω αν θες να Τι μιλάς ρε. Μην μιλάς. Σας μιλάει ο Big Brother. Οπα. Σε 5 λεπτά ξεκινάει η ψηφοφορία. Όλοι οι συγκάτοικοι να συγκεντρωθούν στο σαλόνι. Σε 5 λεπτά, Τίποτα, τι να σκεφτώ. Τι να σκεφτώ, ρε. Σκέφτεσαι. Κοιμάμαι. Εγώ κοιμόμουν το πρωί, λέει η Ντίντι. Τι θα ψηφίσεις? Δεν στο λέω. Γιατί? Έχεις μυστικά από τον Μπέντζα.
Από μπέντζιν. Καλά κάνεις, έτσι να ποικιλία να υπάρχει. Ναι, να έχει ποικιλία. Εγώ έτσι θα μπω μέσα. Και θα πεις χάος. Ναι, θα κάνω πιου, πιου, πιου. Πριν ξεκινήσουμε να σας πω λίγο κάτι. Εγώ πιστεύετε ότι έχω ξαπλώσει σε κάποιο άλλο κρεβάτι? Όχι. Νομίζω ότι δεν είναι σωστό να ξαπλώνετε στο δικό μου το κρεβάτι και ήθελα εδώ και μέρες να το πω σε κάποια άτομα. Σε μένα το λες. Όχι, απλά. Σε μένα το λέει. Ναι. Μόνο εγώ ξαπλώνω. Ναι, όχι. Απλά θεωρώ ότι δεν είναι ότι πιο σωστό να ξαπλώνουμε σε άλλο κρεβάτι. Ας σηκώσουμε λίγο το χέρι Και όσοι όχι, έχουμε ξαπλώσει το κρεβάτι. Όχι. Κάτσε λίγο το κορίτσι, λέει. Και επειδή έχει γίνει Σε εμάς μία. τις τρεις μιλάει, αυτό Έχει εντάξει. γίνει μία. Απλά όχι, κοιτάω εκεί, ναι. Το λέει έχει γενικά. γίνει μία, έχει γίνει δύο. Είπα εντάξει, μήπως δεν ξαναγίνει και όλα αυτά. Και δεν μου αρέσει να ξαπλώνουν, γιατί και εγώ δεν ξαπλώνω σε αρούνο κρεβάτι και δεν το θεωρώ σωστό για μένα. Οπότε, αν μπορεί από εδώ και σήμερα, ας πούμε, να μην συνεχιστεί αυτό, θα ήταν ό,τι καταλληλότερο, νομίζω. Ωραία. Αυτό. Εγώ, παιδιά, συμφωνώ με αυτό που είπε. Ναι, Αννα Μαρία, όλοι μας συμφωνούμε, μην αγώνεσαι. Δεν είπα ότι τα παιδιά το έκαναν επίτηδες, αλλά έγινε μία, έγινε δύο, έγινε τρεις. Για να μην αναγκαστώ κι εγώ και ψάχνω κρεβάτι εδώ μέσα, να μείνω μόνη, σε μονό. Έχει το μονό απέναντι. Δεν θέλω, είναι της κυρίας. Δεν είναι της Αννα Μαρίας. Είναι το μέρος της. Έχει φύγει. Ναι, έχει φύγει, αλλά εγώ δεν Αλήθεια θέλω. το λέω, μπορείς να πας. Όχι, ρε φίλο. Μου το είπε μέσα και αλλά δεν θέλω. Ραΐσα, είπα κάτι. Δεν θα επιμένετε, δεν θα μου αλλάξεις εμένα τι. Κατάλαβες. 100 φορές το έχω πει όμως. Ναι, έχω αγάπη μου γλυκιά. Εντάξει, είναι το μέρος σου, δεν θέλω. Δεν αντέχω. Ενδιαφέρεσαι και σε έχω ευχαριστήσει και σένα και πολλές άλλες εδώ. Αλήθεια, το εκτιμώ. Εγώ νιώθω πιο όμορφα όμως να κοιμάμαι εκεί. Γιατί ξέρετε κάτι, το είπα και του αντιδημάρχου το πρωί. Νιώθω πιο όμορφα που είμαι και εκεί. Και νιώθω και πιο όμορφα γιατί και εκεί περνάτε καλά εσείς. Θα πάρει το κρεβάτι, είναι το στρώμα. Εντάξει, εγώ το θεωρώ μέρος σου, εκείνο δεν θέλω. Ό,τι θέλεις. Εγώ σου είπα, μα θέλεις. Ευχαριστώ. Εγώ δεν θα πάω εκεί ποτέ. Δεν θα πας ποτέ. Γι' αυτό στο λέω, πήγαινε εκεί να είσαι μόνος. Πήγαινε. Πήγαινε. Πολύ φαίνεται. Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Γρηγόρης να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Αυτό το μπλουζάκι λες να μου έκανε ποτέ μου. Στο ένα. Τι έκανες! Αγάπη μου, μου έριξες το καφέ πάνω. Έλα τώρα, δεν με νοιάζει τόσο πολύ, αλλά... Δεν με νοιάζει τόσο πολύ, αλλά τι έκανε! Θα πάρω λεφτά, θα πάρω λεφτά. Θα πάρεις λεφτά! Γόρι! Να, εγώ θα τα πάρω τα λεφτά. Γόρι! Ξέρουμε και πόσα. Γεια σου, Big Brother. Γεια σου, Γρηγόρη. Ποια δύο άτομα ψηφίζεις και για ποιο λόγο? Θα ψηφίσω τον Χρήστο το Μακρύδη. Γιατί δεν μου αρέσει καθόλου πλέον η συμπεριφορά του τύπου ό,τι και να κάνετε, εγώ δεν φεύγω από εδώ. Και αυτή η σιγουριά του τύπου ψηφίστε με, θα μείνω μένω στο σπίτι. Η αλαζονία, ο έπαινος του εαυτού. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό με οποιοδήποτε άνθρωπο. Δεύτερη ψήφο. Δεύτερη ψήφο ψηφίζω τη Ράνια. Έγινε μια πρόοδος με στο σπίτι, αλλά παραμένει απόμακρη και αδιάφορη και με το σπίτι. Μόνο κάποιες φορές ότι βοηθάει όταν της αναθέτουν δουλειές, τίποτα άλλο. Ούτε θέλει να γνωρίσει τα υπόλοιπα παιδιά, ούτε βλέπω ότι έχει κάποιο ενδιαφέρον. Θα τρέξουμε όταν έχω δείξω. Ναι, το ξέρω. Τέλος. Αλλά να σας πω ότι άμα νευριάσω εγώ, όλοι μαζί δεν με κάνετε καλά. Κατάλαβες τι γίνεται. Αυτή είναι η διαφορά. Ο Χρήστος Βαρουξής να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Τελειώσαν οι δίδυμοι. Παρόλο που την προηγούμενη εβδομάδα ήμουν με τον αδερφό μου, για μένα παραμένει η ψήφος μου, η πρώτη μου ψήφος θα πάει στη Σοφία. Για τους ίδιους λόγους που είχα προαναφέρει και την προηγούμενη εβδομάδα και με πείραξε συγκεκριμένα και μετά το live της Παρασκευής που πέρασε. Είχε μια συζήτηση στο τραπέζι και η Σοφία προσπάθησε να με φέρει σε δύσκολη θέση και η δεύτερη μου ψήφος δυστυχώς για αυτή τη εβδομάδα θα πάει στη Ράισα. Είναι μια κοπέλα που προσπαθεί να με μειώσει πάρα πολλές φορές με τα λεγόμενά της. Ακόμα και στην πλάκα που θα πει θα με μειώσει. Και όταν ακόμα σε μια απλή συζήτηση με φέρνει δηλαδή προσπαθεί να με εκθέσει. Αυτό έχω καταλάβει. Πάρ' τι γίνεται.
Φουλ. Και μετά... Εξέγερση. Λευκά πανιά και τέτοια. Λευκό πανί. Βρε, θα βγάλει εκεί τις μπλούζες του, πώς τα λένε αυτά με τα χ. Αλλά δεν θα το αντέξω εσύ, να είσαι πάλι με την Παναγία. Άμα είμαι, νομίζω ότι τότε όλο το σπίτι θα καταρρεύσει. Τύπου θα πέσει ξύλο. Ο Βλαδίμηρος να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Εσύ ψήφισε τον Big Brother. Για αλλαγή. Μπορείς. Γιατί μπορείς. Ο Βλαδίμηρος ψηφίζει τον Big Brother. Ναι. Η πρώτη μου ψήφος θα πάει στη Ράνια, διότι πιστεύω ότι δεν είναι σε θέση να συγκατοικήσει, τέλος πάντων, και να φύγει δεν θα υπάρξει κάποια διαφορά. Και η δεύτερη μου ψήφος θα πάει στη Ραμόνα, διότι πιστεύω ότι είναι με όλους και με κανέναν ταυτόχρονα και δεν ξέρω, μου δημιουργεί ένα αρνητικό συναίσθημα. Μπαμπαμ, Το ίδιο άτομο 2 φορές. 2 headshots. Ο Χρήστος Μακρύδης να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Ψηφίζω το Γλιγόρη γιατί στο μήνα αυτό δεν έχουμε έρθει ποτέ κοντά να κάνουμε μια κουβέντα και είναι πάρα πολύ απόμακρος. Η πρώτη ψήφος. Και ψηφίζω και το Βλαδίμηρο για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Ότι δεν έχουμε έρθει πολύ κοντά από την ημέρα που ήρθε, έχει ξεχωρίσει μια παρέα, δεν έχει έρθει ποτέ κοντά μου να μου πει κάτι, να του πω, να συζητήσουμε. Γι' αυτό το λόγο. Oh, here she comes. Watch out, boy, she'll chew you up. Oh, here she comes. She's a man-eater. Boom, boom, boom. Ο Θέμης να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Go, Θέμη. Το... Mr. Fast. Γεια σου, Big Brother. Γεια σου, Θέμη. Ψηφίζω τη Ράνια, γιατί δεν συμφωνώ με τις απόψεις της. Οπότε δεν μπορώ να κάνω κάποια συζήτηση μαζί της, με αποτέλεσμα να μην μου λείψει από το σπίτι, γιατί δεν μιλάμε σχεδόν ποτέ. Και δεύτερο, ψηφίζω τον Χρήστο, τον αντιδήμαρχο, γιατί δεν έχουμε τις ίδιες απόψεις, δεν συμφωνώ με κάποια πράγματα τα οποία έχω δει. Είναι ευγενέστητος πάντα, αλλά για μένα αυτό το πράγμα είναι κάτι ψεύτικο, δεν πιστεύω ότι είναι αληθινό και δεν θα μου λείψει από το σπίτι άμα φύγει. Αυτό είπε και αυτός. Αλλά η top σταθμή είναι 5 τραγούδια την ημέρα, τέλος. Είναι 5. Ναι. Εκτός να βρει ένα ροκιά, ένα ροκ σταθμό που παίζει τα πάντα. Ο Ζακ να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Ο Ζακ. Λοιπόν, ψηφίζω για ακόμα μια φορά τον κύριο Χρήστο για το λόγο του ότι έχουν περάσει αρκετές εβδομάδες και δεν έχει δείξει κάποια αλλαγή στον τρόπο στον οποίο συμπεριφέρεται στο σπίτι, δηλαδή να βοηθήσει με κάποιο τρόπο, αυτό εννοώ. Το δεύτερο άτομο που ψηφίζω είναι η Ράνια και αυτή φαίνεται ότι είναι λίγο... δεν υπάρχει μες στο σπίτι, καλή κοπέλα, αλλά είναι λίγο αδιάφορη. I'm like a bird, I wanna fly away. Πιστολίδια. I don't know where my home is. Ο Δημήτρης Κεχαγιάς να περάσει στο δωμάτιο Πήγαινε επικοινωνίας. Κεχαγιά. Που ήταν πάνω στο... Γεια σου, Δημήτρη. Γεια σου, μεγάλε. Ποια 2 άτομα ψηφίζεις και για ποιο λόγο? Ψηφίζω Χρήστο Μακρύδη, όπως ψηφίζω κάθε φορά για τους λόγους που έχω προαναφέρει, οι οποίοι είναι ότι δεν συμφωνώ με κάποια πράγματα που έχει πει μες στο σπίτι κλπ. Και αυτή τη φορά, επειδή δεν μπορώ να ψηφίσω ένα άλλο άτομο που ψηφίζω επίσης κάθε φορά, θα ψηφίσω τη Ράνια χωρίς κάποιο ιδιαίτερο λόγο. Απλά επειδή δεν είμαι καθόλου κοντά όπως είμαι με τα υπόλοιπα παιδιά και δεν γουστάρω να ψηφίσω κάποιο άλλο από τα υπόλοιπα παιδιά στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Θα ψήφιζες την Άννα Μαρία αν δεν είχε ασυλία? Ναι, θα την ψήφιζα. Δεν είμαι κολοτούμπας. Εγώ είμαι σταθερός στις απόψεις μου. Το ότι έχουμε ανταλλάξει 1-2 κουβέντες δεν σημαίνει ότι δεν ψηφιζόμαστε ή δεν με ψηφίζει εκείνη. Μου το έχει πει κιόλας και η ίδια. Δεν ταιριάζουμε. Έχουν συμβεί κάποια πράγματα τα οποία δεν κολλάνε. Και στους δύο θεωρώ, όχι μόνο σε μένα. Και δεν θέλω να αρχίζω να στοχεύω άλλα άτομα επειδή έτσι μου ήρθε. Δεν αλλάζω εγώ έτσι τους στόχους μου και ότι έχει υποθεί επειδή μου ήρθε κάτι καινούριο. Μπορεί, δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Γιατί τσαλακώνεις έξω στον κόσμο. Ναι, και εγώ δεν νομίζω. Πάει πάρα πολύ.
Αλλά όχι. Ο Ζακ, ξέρω εγώ. Όχι. Θέλει το κόκκινο καρκιά να το πει. Δεν έχει τέτοιο πρόβλημα. Ο Δημήτρης Πυργίδης να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Γεια σου, Big Brother. Ψηφίζω τον Βλαδίμηρο. Δεν κάνουμε πολύ παρέα, δεν έχω κάτι με το παιδί ιδιαίτερο, απλά δεν κάνουμε παρέα. Και το δεύτερο είναι ο Γρηγόρης. Δεν είμαστε και τόσο κοντά. Θεωρώ η δύναμη του βέτο είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δεν έχω ποιον να ψηφίσω άλλον, οπότε το θεωρώ πως μια μικρή δικαιολογία, γιατί ξέρω πως μπορεί να σωθεί. Όχι, λέμε. Σήμερα, ας πούμε, είπαμε Αλάνες και δεν ξέρουν τα παιδιά Αλάνες. Το ξέρουμε, αυτό το τραγούδι. Συγγνώμη, δεν ποιο. Από Αλάνια δεν ξέρω. Συγγνώμη, δεν ήξερες. Είμαστε Αλάνια, αυτό ξέρω. Διάλεκτα, παιδιά, μέσα στη μία. Φώναξε, με φώναξε. Με φώναξε. Έλα, μωρέ, Ραΐσα, τώρα μην μου το κάνεις αυτό. Είναι σπαστικό αυτό που κάνεις. Όχι, είναι σπαστικό. Είστε πολύ όμορφη. Όχι, δεν θέλω να μου το κάνεις έτσι, γιατί μπορεί να με φέρει σε δύσκολη θέση με τον. Ωραία, Ραΐσα, όμως. Η Αφροδίτη να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Ευχαριστώ. Οτιδήποτε είναι σε σφυρίγμα να το ιδέει. Με χτυπάει στα μιλίγκια. Αδειός, πάπης. Λοιπόν, ψηφίζω τη Ράνια. Θέλεις να σου πω και γιατί, Για τους κλασικούς λόγους. Η Ράνια δεν κάνει. Απλά. Γιατί βαριέμαι να λέω τα ίδια. Απλά δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει τίποτα, δεν είναι για τίποτα, δεν συμμετέχει σε τίποτα και έχει αυτή την κακία που πρέπει να σταματήσει επιτέλους. Και θα ψηφίσω και τη δεύτερη κλασική μου επιλογή, τον Χρήστο. Όχι τον Βαρουξή, τον Χρήστο το Μακρύδη. Μην μπερδευτούμε γιατί είναι ξέχωρα τώρα αυτά. Τον Χρήστο το Μακρύδη, γιατί κι αυτός κάνει τα ίδια. Είναι αμέτωχος, κοιτάζει την πάρτη του, καλά κάνει, αλλά μου το κάνει πολύ εύκολο. Μου το κάνουν και δύο πολύ εύκολο.